Για παιδιά, σήμερα παίζει ο Λάμπρος. Του έχω πει να μην μιλάει, να δούμε πώς θα βγει αυτό. Τι είναι άχρηστο το παιδί, το ξέρετε. Πάρει τσέστο που να είναι. Αλλά αντίγεια. Ναι. Ούτε εγώ δεν είμαι τόσο άχρηστο στο Minecraft, φαντάσου. Φανταστείτε. Ούτε εγώ δεν είμαι τόσο άχρηστο στο Minecraft. Και μια κότα στο νερό επιπλέει. Οι κότες και τα να πάτα. Άντε. Τι είναι άχρηστο παιδί, το ξέρω. Ωραία, μπράβο. Ελπίζω να μην έχεις μιλήσει μέχρι τώρα. Θα δω, τώρα θα δω το βίντεο. Θα δω αν έχεις μιλήσει. Λοιπόν, πώς θα πας Λάμπρο? Καλά από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, να έχεις την πόρτα, μπες μέσα, θα συνηθισμένο. Λάμπρο, όποτε θες τελειώνουμε. Αρκεί να βάλεις κάπου ένα chest. Ξέρεις τι είναι το chest? Όχι. Καλά, να το πω στη γλώσσα σου, ένα μπαούλο. Ένα μπαούλο, ξέρεις τι είναι το μπαούλο? Όχι. Αυτό εδώ. Μόλις το βάλεις τελείωσε το βίντεο. Εξωγήινη! Παναγία μου! Τι κάνει, γιατί χοροπήδα? Μίλησες ή μου φάνηκε? Μάλλον μου φάνηκε, Άχρηστε! Βάλει την πόρτα. Πρόσεχε πώς θα τη βάλεις. Βάλει την πόρτα. Έκανες κάτι καλό ζωή σου. Να το κατέστρεψε. Μπουν μέσα στο σπίτι σου νερά. Άχρηστε. Βάλε πόρτα στο νερό, ρε. Να κλείσει το νερό. Εκεί ραδικιού. Καλά. Πάνω από το νερό το βάζει. Για να δούμε μέσα στο σπίτι τι έγινε. Θέλουμε υποβρύχιο για να μπούμε. Μάλλον. Ναι. Για κλείσε λίγο την πόρτα να δούμε τι θα γίνει. Πάρα. Ψυχραιμία. Ψυχραιμία, ναι. Ναι.
Κοίτα πόσο άχρηστος. Ακόμα έχει, τι νομίζει, δεν θα τελειώσει. Ναι. Όταν έχει πάνω από 3 δεν τελειώνει. Ούτε τώρα, μόνο αν έχει 1. Εννοείται. Τώρα και είμαι στο σπίτι τον έλεγα. Τι άλλο θα έλεγα αυτό το παιδί. Δεν μπορώ να καταλάβω. Το σπάσε όλο το σπίτι. Υποθυμάω. Υποθυμάω ένα γιατρό. Μια νοσοκόμα κάτι. Παναγία μου. Μην το ξανά. Σου δίνω τελευταία ευκαιρία. Να βάλω ένα τσέστα να τελειώνει. Νομίζω. Έλα, τελείωνε το βίντεο τώρα. Μα δεν τελειώνει ακόμα. Αλλά. Είναι πολύ βράδυ, αλλά το βορκαπαλούδο δεν έχει παρανά. Αλλού. Λάμπρο, όμως το κάνουμε τέτοια ώρα. Όποιοι βλέπουν τα βίντεο μας θα δουν αύριο. Εξωγήινη Παναγία μου. Τι κάνεις ρε. Όχι πάλι. Δεν έχω λόγια, πραγματικά δεν έχω λόγια. Πάρ' την Και όχι πισίνα προς το βρέθηκα. καλύτερο, προς το χειρότερο. Πάρ' την πισίνα βρέθηκα. La Παναγία μου όλη την Πάμε πάλι. Δεν ξέρει ο άνθρωπος γιατί τα βάζει εκεί. Εννοείται. Αφήστε με. Άστα, άκυρο για να. Δεν σε βλέπω αυτά τα σπάγια. Μα έχει νερό, μην νομίζεις. Δεν τελειώνει τόσο εύκολο το μυστήριο. Νερό, φύγε. Νερό, φύγε. Διώξω. Το... Μήπως μιλάει αγγλικά. Bye bye water. Να. Σπάς την πόρτα τώρα. Όχι. Σπάς την πόρτα για να το κόψω όλο το νερό. Νομίζεις. Πετάει. Ήταν ένα μικρός λαμπρούκος. Όλα μου. Γράψτε μου κάτω Γράψτε μου κάτω στο description. Τι λέω. Γράψτε μου comment αν σας αρέσει ο Λάμπρος να μην μιλάει. Για γράψτε μου και θα δω τι θα κάνω και στα υπόλοιπα βίντεο. Απλά σας το λέω από τώρα επειδή δεν βλέπω να τελειώνω το Λάμπρο. Κάτσε κάνα 2 χρόνια ακόμα. Είπαν 15 πόρτες. Λέω πως έχει βάλει, θα βάλει κι άλλες τώρα. Κάνει και στα chest. Κάνε να αφήνεις πράγματα. Πού τα έχεις όλα, τι τα αφήνεις. Γιατί κάνεις αυτή την κουραστική δουλειά. Μπορεί κάποια μέρα να το βάλω. Δεν γίνεται. Τρέχει ρε. Δεν γίνεται να το βάλεις. Όχι. Αυτό είναι. Στάζει νερό, για πάτα το να δεις τα γίνει. Πάτα το. Όχι. Πάτα το. Όχι ρε. Πάτα το ραντσάδε. Όχι. Πάτα το ραντσάδε. Σκάσε. Δεν είσαι. Μπορεί κάποια μέρα να το βάλω. Και μην βρίζεις, σε παρακαλώ. Ποτέ έβρισα. Αυτό που είπες τώρα, τι είπε. Ποιο. Παιδιά, γράψτε μου αν είναι καλύτερο Λάμπρος να μιλάει, για όσο δεν μίλαγε στο βίντεο. 5. Bye. Απλά να κάνω. Εσύ θα φτιάξεις, δεν πήρε τώρα σπηλιά. Όχι. Θα πάρω κεράκι. Πάλι κεράκι. Θα το πουλήσω. Άστο. Όμως πού είναι ο χάρτης. Πώς λέγεται? Χάρτη. Ο άλλο το...
Το κεράκι που λες, που λέει, κεράκι λέγεται. Ναι. Αχα. Πού είμαι. Map. Αχα. Είναι μάπα ο map. Δηλαδή, άμα πάω προς τα εδώ θα έχει νερό. Άμα πάω προς τα εδώ... Και ξέρεις που είσαι τώρα. Γύρνα και το χάρτη ακόμα και φορές. Να μάθεις που είσαι. Μόνο ο Αχιλλέας μπορεί να το κάνει. Να μάθει που είσαι. Εντάξει. Έλα. Έλα, εντάξει. Αν ήταν ο Αχιλλέας και παίζει Minecraft αμέσως. Το χάρτη θα βλέπω όλη την ώρα. Λοιπόν. Ένας φίλος μου Αχιλλέας μόνο θα τα πει τώρα. Λοιπόν. Τι θα κάνεις τώρα. Θα δω. Δηλαδή, άμα φτάσω μέχρι εδώ το σπίτι μου, δεν μπορώ να πάω κάπου άλλο. Δηλαδή, εκεί έχει το τέτοιο του σπηλαίου, του γούβα. Πώς το λένε. Του Γούβα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ρε, πού είμαι. Να, αυτός είναι ο χάρτης που σας έλεγα. Δεν ξέρω αν το βλέπατε τόση ώρα. Πάντως πρέπει να ακούγα τη συζήτηση. Λάμπρο, για δείξε μία το σπίτι. Τελειώνουμε. Και μην μιλάς. Σπάς τα πάντα. Ο χάρτης. Άλλο χάρτη. Θα κάνω το τρέχει. Άντε πάλι αυτή η εξωγήινη. Δεν έχω να πηδάει. Θα γίνει με αυτούς τους εξωγήινους. Εξωγήινη διάσταση. Λοιπόν, γεια.